Στο πλαίσιο του Athens Pride Week έχουμε ετοιμάσει κάποια βιντεάκια γνωριμίας με τις ελληνικές ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις. Μαζί μας έχουμε την Αλεξία και τον Θοδωρή, ή τον Θοδωρή και την Αλεξία, από το Πολύχρωμο Σχολείο. Καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Μπορείτε να μου πείτε λίγα λόγια για την οργάνωση? Εμείς είμαστε το Πολύχρωμο Σχολείο, μια εθελοντική μη κερδοσκοπική οργάνωση, η οποία ιδρύθηκε το 2009, με το αρχικό όνομα Ομοφοβία και Τρανσφοβία στην Εκπαίδευση. Έκτοτε έως σήμερα, ο στόχος του Πολύχρωμου Σχολείου είναι η ένταξη των ΛΟΑΤΚΙ ζητημάτων στην εκπαίδευση και η δημιουργία σταθερών βάσεων για μια συμπεριληπτική εκπαίδευση σε όλα τα σχολεία. Με πιο απλά λόγια, θέλουμε να δημιουργήσουμε ένα συμπεριληπτικό περιβάλλον για όλα τα ΛΟΑΤΚΙ+ άτομα, είτε είναι μαθητές, μαθήτριες, γονείς και εκπαιδευτικοί. Αυτό που θέλουμε είναι ένα σχολείο το οποίο θα επιτρέπει την ορατότητα των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων και όλα τα άτομα θα έχουν ίσα δικαιώματα. Ακόμα, σε αυτό το σχολείο όλοι οι ΛΟΑΤΚΙ μαθητές, γονείς, εκπαιδευτικοί θα μπορούν να εκφράζονται ελεύθερα, χωρίς το φόβο των διακρίσεων, του bullying και της περιθωριοποίησης. Θα ήθελα να μου πείτε πού δραστηριοποιείστε και ποιες είναι οι δράσεις σας μέσα στη χρονιά. Αναπτύσσουμε κάποια εκπαιδευτικά υλικά και δημιουργούμε και δράσεις οι οποίες στοχεύουν στην ευαισθητοποίηση των ΛΟΑΤΚΙ ατόμων πάνω στα θέματα της έκφρασης φύλου, της σεξουαλικής αγωγής και γενικότερα στα ΛΟΑΤΚΙ ζητήματα. Επίσης, διεξάγουμε έρευνες πάνω στα σχετικά πεδία, έτσι ώστε να αναδείξουμε τις ανάγκες και τα προβλήματα τα οποία έχουν τα ΛΟΑΤΚΙ άτομα στον χώρο της εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα, στην ιστοσελίδα μας υπάρχει μία φόρμα καταγραφής περιστατικών, όπου συλλέγουμε περιστατικά κακοποιητικής μεταχείρισης και εκφοβισμού. Αυτό που κάνουμε είναι να τα παραπέμπουμε σε δομές για ψυχοκοινωνική στήριξη και να παρέχουμε οδηγίες και βοήθεια, έτσι ώστε να κατευθυνθούν στις αρμόδιες αρχές και να γίνουν όλες οι θεσμοθετημένες διαδικασίες. Τέλος, συνεργαζόμαστε με διάφορες ακόμα οργανώσεις και φορείς, ΛΟΑΤΚΙ, έτσι ώστε να πετύχουμε όλους τους παραπάνω στόχους. Η φετινή καμπάνια του Athens Pride βασίζεται πάνω σε ιστορίες της ΛΟΑΤΚΙ κοινότητας. Μπορείτε να μου αναφέρετε μια ιστορία που ήταν χαρακτηριστική για το Πολύχρωμο Σχολείο? Η ιστορία που ήταν εμβληματική για μας ήταν η αυτοκτονία του 15χρονου Νικόλα, ενός μαθητή λυκείου στην Αργυρούπολη, εξαιτίας του ομοφοβικού εκφοβισμού που δεχόταν. Συνήθως στην Ελλάδα και στο ελληνικό σχολείο, στην ελληνική κοινωνία, όταν συμβαίνει ένα περιστατικό ομοφοβικού εκφοβισμού, γενικά ο όρος ομοτρανσφοβικός εκφοβισμός δεν περιέχεται στον εκφοβισμό. Δηλαδή, ο εκφοβισμός δεν περιέχει τον ομοτρανσφοβικό εκφοβισμό. Στην περίπτωση του Νικόλα, επειδή ο ίδιος ο μαθητής είχε εκφράσει το σεξουαλικό του προσανατολισμό στην οικογένειά του και στους φίλους του, κάποια μέσα αυτό το προέβαλαν, κάποια το απέκρυψαν όπως συνήθως, άρα σαν να δόθηκε ένα βήμα για τον ομοφοβικό εκφοβισμό. Ποιες είναι οι βασικές ανάγκες που θα λέγατε πως έχει το Πολύχρωμο Σχολείο? Οι βασικές μας ανάγκες είναι κυρίως οικονομικές και ανθρώπινου δυναμικού. Γενικά, μια δυσκολία σε αυτό, δεν ξέρω αν έχετε κι εσείς την ίδια, αν το βλέπετε κι εσείς, είναι ότι γενικά στην ελληνική κοινωνία υπάρχουν πολλές προκαταλήψεις όσον αφορά τις ΜΚΟ. Δηλαδή, δεν έχουμε στην κουλτούρα μας τόσο την εθελοντική εργασία, έτσι, τη συνεργασία και ακόμα και τη δωρεά, την οικονομική είτε την εθελοντική. Οπότε αυτό δυσκολεύει λίγο το έργο μας και η αλήθεια είναι ότι επειδή αποκτήσαμε, παρόλο που η ομάδα μας έχει ιδρυθεί τα τελευταία 10 χρόνια, αποκτήσαμε νομική μορφή το τελευταίο έτος, οπότε έτσι έχουν αυξηθεί κάπως τα λειτουργικά μας έξοδα. Όσον αφορά το ανθρώπινο δυναμικό, άτομα που έχουν διάθεση να προσφέρουν είτε σε κάποιο συγκεκριμένο τομέα που είναι και στο επάγγελμά τους, είτε είναι καλοί σε αυτό, γιατί τους αρέσει, είτε γενικότερα. Και επίσης, ναι, δεν ξέρω αν αναφέραμε και στην αρχή ότι η ομάδα μας προς το παρόν, δηλαδή μέχρι στιγμής, ό,τι έχει κάνει το έργο της είναι από δωρεές των μελών της και έτσι είναι δυσανάλογο το έργο που έχει γίνει για τους πόρους που υπάρχουν, που δεν υπάρχουν. Αν ένα άτομο θέλει να επικοινωνήσει μαζί σας, πώς μπορεί να το κάνει? Είναι πολύ εύκολο μέσω της σελίδας και τη φόρμα εθελοντισμού.
Επίσης έχει και κάποια στοιχεία επικοινωνίας. Μετά έχουμε σελίδα στο Facebook και στο Instagram. Κλείνοντας, θα ήθελα να ρωτήσω για τις διεκδικήσεις σας. Αυτό που θέλουμε να διεκδικήσουμε είναι μια κοινωνία χωρίς στερεότυπα και προκαταλήψεις, όπου όλοι θα ζουν ελεύθερα και στην ορατότητα με ίσα δικαιώματα. Ακόμα αυτό που ζητάμε είναι να δημιουργηθεί ένα υλικό το οποίο θα αφορά την σεξουαλική εκπαίδευση και θα υπάρχει σε όλες τις βαθμίδες της εκπαίδευσης, προκειμένου τα άτομα αυτά να ενημερωθούν, οι μαθητές και οι μαθήτριες, ανεξαρτήτως ταυτότητας φύλου, έκφρασης φύλου, σεξουαλικού προσανατολισμού. Και ας μην ξεχνάμε ότι σε όλα τα σχολεία υπάρχουν ΛΟΑΤΚΙ άτομα, είτε αυτά είναι μαθητές, μαθήτριες, είτε εκπαιδευτικοί, είτε γονείς. Και ήθελα να συμπληρώσω εδώ για τη συμπεριληπτική σεξουαλική εκπαίδευση που γίνεται αρκετά λόγος τελευταία, ότι πέρα το ότι θα θέλαμε, διεκδικούμε να υπάρχει συγκεκριμένο μάθημα σε όλες τις βαθμίδες εκπαίδευσης, δεν είναι, το σημαντικότερο για μας δεν είναι μόνο να υπάρχει το μάθημα, είναι η συμπεριληπτικότητα να υπάρχει σε όλο το εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Δηλαδή να μην είναι μόνο και είναι ένα μάθημα και εντάξει, κάνουμε και αυτό το μάθημα. Δηλαδή, ναι, μεν υπάρχει στις διεκδικήσεις μας, αλλά πιο σημαντικό είναι να υπάρχει σε όλο το πρόγραμμα σπουδών, ας πούμε, σε όλα τα μαθήματα και γενικότερα στο πλαίσιο του σχολείου. Με επίσημες οδηγίες για τον τρόπο που αντιμετωπίζονται τα περιστατικά ομοφοβικού και τρανσφοβικού εκφοβισμού. Γιατί ως τώρα αυτό που γίνεται είναι να βρίσκεται στην διακριτική ικανότητα του κάθε εκπαιδευτικού, αν θα αντιμετωπιστεί ή όχι το κάθε πρόβλημα που προκύπτει, το αν θα τρέξει ο ίδιος εκπαιδευτικός σε κάποιο φορέα από μόνος του και κατά κύριο λόγο βασίζεται στις προκαταλήψεις. Αυτό που κυριαρχεί τώρα στην εκπαίδευση είναι μέσω της αποσιώπησης όλων αυτών των ζητημάτων, των ΛΟΑΤΚΙ ζητημάτων. Μέσω της αποσιώπησης ουσιαστικά ανοίγουμε την πόρτα στην ομοφοβία και στην τρανσφοβία. Γιατί τα παιδιά παίρνουν το μήνυμα ότι αυτά τα ζητήματα είναι ζητήματα που δεν γίνεται λόγος για αυτά στο σχολείο. Είναι πράγματα που δεν συζητάμε, πρέπει να ντρεπόμαστε και είναι και κάτι κακό στην τελική. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο και τη συζήτηση που είχαμε σήμερα. Και εμείς πάρα πολύ. Ευχαριστούμε.